Σε προηγούμενο βίντεο του Κογνώσκο Team σας μιλήσαμε για τα πρώτα 11 χρόνια μετά τη σαλώσεως της βασιλεύουσας και τις προσπάθειες του Βυσαρίωνα να επηρεάσει τους πάπες της Ρώμης ώστε να οργανωθεί σταυροφορία εναντίον των Οθωμανών και να λάβει τέλος η Οθωμανοκρατία πριν καλά ξεκινήσει. Όπως είδαμε, οι προσπάθειες αυτές δεν τελεσφόρησαν. Όμως ο ελληνισμός θα κάνει πολλές ακόμη επαναστατικές προσπάθειες. Σε αυτό το βίντεο θα σας μιλήσουμε για τις αποτυχημένες επαναστάσεις που έγιναν τα τέλη του 15ου αιώνα αλλά και του 16ου. Αν και εξεγέρσεις έγιναν από τους Έλληνες τόσο στη Μάνη το 1457 όσο και στην Πάτρα το 1458, η πρώτη οργανωμένη προσπάθεια ελληνικής επαναστάσεως ξεκίνησε το 1479 από τον Κροκόδηλο Κλαδά, γιο του Θεόδωρου, ο οποίος ήταν αξιωματικός του δεσποτάτου του Μιστρά. Ο Κροκόδηλος θα λάβει μέρος το 1463 στον Τουρκοενετικό πόλεμο στο μέτωπο της Λακωνίας, φυσικά στο πλευρό των δυτικών χριστιανών. Οι Ενετοί όμως θα σε δικολογήσουν με τον Μωάμεθ τον Πορθητή και θα του παραδώσουν τη Μάνη, εξοργίζοντας τους Λάκωνες και τον ίδιο τον Έλληνα στρατιωτικό. Ο Κλαδάς, απογοητευμένος και μόνος του πλέον, τον Οκτώβριο του 1479 θα εγκαταλείψει τη γενέτειριά του Κορώνη και θα φτάσει στη Μάνη, όπου με 16.000 άνδρες θα σηκώσει το πρώτο λάβαρο της Επαναστάσεως. Αφού θα απελευθερώσει τη Μάνη τον Νοέμβριο, θα φτάσει μέχρι και το Άργος. Ο Μωάμεθ, με τη βοήθεια των Ενετών, που λίγα χρόνια πριν ήταν σύμμαχοι του Κλαδά, θα καταφέρει το 1481 να νικήσει το στρατό του και την άνοιξη του ίδιου χρόνου θα ανακαταλάβει τη Μάνη. Ο Κλαδάς ηττημένος θα καταφύγει στην Ήπειρο τον Αύγουστο του 1481 με 15.000 στρατό, όπου αφού απελευθερώσει μεγάλο μέρος της περιοχής θα καταλάβει το φρούριο του Σοποτού στις 31 Αυγούστου. Στο μεταξύ ο Μωάμεθ ο δεύτερος πεθαίνει και η Οθωμανική Αυτοκρατορία μπαίνει σε μια περίοδο εμφυλίων πολέμων. Ο Βαγιαζίτ ο δεύτερος, αφού νικάει στην εμφύλια διαμάχη, μία από τις πρώτες του κινήσεις θα είναι να στραφεί κατά του Κλαδά και κινείται με 30.000 άνδρες κατά της Χιμάρας, την οποία και θα καταλάβει το 1492. Όμως ο Κλαδάς δεν θα ζήσει να δει το μέτωπο να καταραίει, καθώς ήδη από το 1490 είχε συλληφθεί από τους Οθωμανούς, οι οποίοι κυριολεκτικά τον πετσόκοψαν. Την επαναστατική σκητάλη από τον Κλαδά θα λάβει λίγο καιρό μετά ο Ανδρέας Παλαιολόγος, ανιψιός του Κωνσταντίνου, τελευταίου αυτοκράτορος του Βυζαντίου. Το 1491, τη χρονιά δηλαδή όπου οι Οθωμανοί ανακαταλαμβάνουν τη Χιμάρα, ο Ανδρέας θα συμμαχίσει με τον Κάρολο τον 8ο της Γαλλίας για την οργάνωση σταυροφορίας στην Ήπειρο, όπου ο πληθυσμός εξισλαμιζόταν βιαίως. 5.000 επαναστάτες, μεταξύ αυτών και ο Μητροπολίτης Δυραχείου και ο Κωνσταντίνος Αριανίτης, θα απελευθερώσουν την Ήπειρο και μεγάλο μέρος της Θεσσαλίας. Ο πόλεμος φαινόταν να οδηγεί στην απελευθέρωση της Κωνσταντινούπολεως. Όμως για άλλη μια φορά η Δύση θα προδώσει στους Έλληνες επαναστάτες. Ένας συνασπισμός ευρωπαϊκών φέουδων θα συμμαχίσει κατά του Καρόλου και θα τον υποχρεώσει να αποσυρθεί στη Γαλλία. Έτσι οι Έλληνες αφήνονται ξανά στην τύχη τους και το 1496 η φλόγα της Επαναστάσεως σβήνει οριστικά. Παρ' όλα αυτά οι Έλληνες δεν το βάζουν κάτω. Τον 16ο αιώνα θα συνεχιστούν οι εξεγέρσεις κατά των Οθωμανών. Στη Ρόδο το 1529, ο Μητροπολίτης Ρόδου και ιερομάρτης Ευθύμιος, μετά την υπόσχεση των Βενετών για βοήθεια, ξεσήκωσε με άλλους ιεράρχες επανάσταση κατά των Οθωμανών τυράννων, με αποτέλεσμα το 1531 να συλληφθεί και να σουβλιστεί από τους Τούρκους έχοντας μαρτυρικό θάνατο. Φυσικά η ενετική βοήθεια δεν έφτασε ποτέ. Έναν χρόνο μετά το θάνατο του Ευθυμίου, το 1532, στην Πάτρα θα ξεσπάσει επανάσταση με αρχηγό τον Ανδρέα Ντόρια, ο οποίος είχε τη βοήθεια του Ισπανικού στόλου. Η επανάσταση θα αποτύχει για άλλη μια φορά. Στην Ήπειρο πάλι, το 1565, οι Τούρκοι θα κάνουν πεδομάζωμα, με αποτέλεσμα οι ντόπιοι να ξεσηκωθούν. Για άλλη μια φορά ο ξεσηκωμός θα λήξει με σφαγές. Το 1571, οι Ενετοί με τους Ισπανούς και τον Πάπα τον Πίο τον Πέμπτο θα οργανώσουν σταυροφορία κατά των Οθωμανών και θα τους νικήσουν στην ναυμαχία της Ναυπάκτο. Η καταστροφή του Οθωμανικού στόλου θα οδηγήσει τους Έλληνες σε νέο ξεσηκωμό. Όμως για άλλη μια φορά οι Δυτικοί θα αποχωρήσουν, με αποτέλεσμα να σφαγιαστούν οι Έλληνες σε διάφορα νησιά, στη Μακεδονία, στην Παρνασίδα, την Πελοπόννησο και τον Άθο. Ο τότε Μητροπολίτης Θεσσαλονίκης θα καεί ζωντανός από τους αιμοδιψείς Τούρκους, ενώ ούτε ο Μητροπολίτης Παλαιών Πατρών Γερμανός ο πρώτος θα ξεφύγει από το τουρκικό μένος. Τέλος, το 1585, νέοι ξεσηκωμοί θα οργανωθούν στην Ακαρνανία και την Ήπειρο.
ο αρματολός της Βόνιτσας Θεόδωρος Μπούας Γρίβας και οι αρματολοί της Υπήρου Πούλιος, Δράκος και Μαλάμος ξεσηκώνουν τους Έλληνες και απελευθερώνουν τη Βόνιτσα, το Ξηρόμερο, την Άρτα και βαδίζουν για τα Γιάννενα. Κάπου εκεί θα νικηθούν από τον Οθωμανικό στρατό και θα σφαγιαστούν σχεδόν όλοι. Οι εξεγέρσεις που μόλις αναφέραμε είναι οι πιο γνωστές, αν και όχι όλες των πρώτων 2 αιώνων της Οθωμανοκρατίας. Σε επόμενο βίντεο θα αναφερθούμε στις ελληνικές επαναστάσεις του 17ου και του 18ου αιώνος, οι οποίες έχουν επίσης πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και θα δούμε όσο πλησιάζουμε στο 1821 η ξεσηκωμή των Ελλήνων όλο και να πληθαίνουν. Ως εκ τούτου, το 1821 δεν ήταν ένα τυχαίο ιστορικό γεγονός, αλλά ένα αποτέλεσμα 4 αιώνων ζυμώσεων. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και γίνετε συνδρομητές για περισσότερη ελληνική ιστορία, ενώ υπάρχει και η ιστοσελίδα μας kognoskoteam.gr.